να φέρουν εκεί πέρα, να φέρουν αυτά που ό,τι φέρνουμε εδώ, χάρη στον Θεό Άγιος μα δίνει δυνατότητα και τα φέρνουν. Και σε έναν πρόκειτο λογαριασμό, λοιπόν, πραγματικά είναι ευλογία αυτό. Λοιπόν, μια ολόκληρη Ιταλίκα έχει έρθει από πέρσι μέχρι τώρα εδώ. Τα μετρόφιμα με ψωμιά, κρουασάν και τυρόπιτα. Αυτή είναι πραγματικά πιστεύω η χάρη του Θεού και η ευλογία του Αγίου. Βλέποντας εγώ όλα αυτά τα πράγματα και τις δωρές του Αγίου αλλά και αυτά που γίνονται και άλλα πολλά διάφορα, πραγματικά παίρνω κουράγιο. Ευχαριστώ, δοξάζω τον Άγιο που πράγματι μας δίνει κουράγιο και σε μένα αλλά και στους ευχαριστώ εδώ αδελφούς μας αλλά και στους επιτρόπους μας και τους συνεργάτες μας, την κυρία Εύα, την κυρία Γιούλα και άλλα άτομα εδώ που συνεργάζονται μαζί μας και με τα παιδιά και με τους γέροντες που είναι ασθενείς, κατάκητοι, φτωχοί κλπ. Διάφορα ειδικά προβλήματα που έχουν λίγο πολύ διάφορα άτομα εδώ και τα περισσότερα. Λοιπόν, και προσπαθούμε, αν έχουμε έστω ένα καρβέλι ψωμί, να το κόψουμε στη μέση και σε φετούλες ακόμα και περνάμε αυτό το μήνυμα. Ότι όποιος έχει ένα ψωμάκι και ο διπλανός του δεν έχει, πρέπει αυτός που έχει έστω μία φέτα ψωμί να διαφέρει για το διπλανό του, να δίνει έστω μία φέτα ψωμί. Και αυτό πολύ σημαντικό. Δείχνει δηλαδή αγάπη ο ένας για τον άλλον. Και έτσι πιστεύω ο Θεός μας ευλογεί αν κάνουμε έστω αυτό και το ελάχιστο. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω και πάλι και εσάς την αγάπη σας που μας δίνετε αυτή τη στοργή και με την ευλογία σας, όλους εδώ τους καλούς πατέρες που ήρθαν μαζί μας απόψε και τον κύριο Αντιδήμαρχο, όλους τους εργαζομένους εδώ και στο Δήμο, το τοπικό και όσοι έχουν έρθει την πάντα επίσης, είπατε και εσείς, και όλους τους ευλαβείς προσκυνητάς να είναι όλοι καλά, να μας αξιώσει ο Άγιος να συνεχίσουμε το έργο αυτό για πρεσβειών του Αγίου και με τη δική σας ευλογία. Λοιπόν, χρόνια πολλά σε όλους και του χρόνου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.